Είναι 3,5 ώρα το βράδυ. Έχουμε φτάσει Ουρανούπολη. Θα κάνουμε έτσι μια μικρή βόλτα να περάσει η ώρα, να πάμε να πάρουμε τα διαμονητήρια. Θα μπούμε στο Άγιο Όρος σήμερα για 4 μέρες και ελπίζω να σας πάρω μαζί να ταξιδέψουμε και για σας που δεν μπορείτε να μπείτε μέσα, να δείτε κι εσείς αυτά που θα δούμε κι εμείς. Ελάτε μαζί να σας πάρω σε αυτό το πνευματικό ταξίδι. Κρύο, αλλά εμείς εδώ στην αναμονή να πάρουμε τα διαμονητήρια. Πολύ αναμονή όμως το έχουμε παγώσει. Βρισκόμαστε μέσα στο καράβι Αγία Άννα. Πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί προσκυνητές. Τα καταφέραμε, μπήκαμε γρήγορα, περάσαμε το πρώτο και τα λέμε τώρα στη Δάφνη που θα κατεβούμε. Μόλις φτάσαμε Δάφνη, πήραμε το πανάκι να πάμε για Καριές και συνεχίζουμε από εκεί. Φτάσαμε λοιπόν στις Καριές. Είμαστε στο κέντρο του Αγίου Όρους, στο διοικητικό κέντρο του Αγίου Όρους. Πήγαμε, προσκυνήσαμε το άξιο νηστή. Δεν μπορώ να σας δείξω εικόνες από μέσα, απαγορεύεται. Αλλά θα σας πάρω μαζί μου να πάμε τώρα στο κελάκι του Αγίου Παΐσιου, στην Παναγούδα, από το μονοπάτι. 1 ώρα περπάτημα, το έχουμε για πλάκα και συνεχίζουμε με την καλύτερη παρέα. Για πλάκα. Και πάμε να το δούμε μαζί. Εδώ ακριβώς είναι το άξιο νηστή. Θαυματουργή εικόνα της Παναγίας. Πίσω μου είναι η επιστασία. Το κέντρο εδώ του Αγίου Όρους. Και ανεβαίνουμε. Δεν πιστεύω να κρυώνεις. Όχι. Καλά. Για να πάμε στο κελάκι του Αγίου Παϊσίου, θα πάμε μέσα από την Ιερά Μονή Κουτλουμουσίου. Θα σας δείξω και από εκεί κάποιες εικόνες. Θα μπούμε μέσα, θα περάσουμε στην πίσω αυλή και θα συνεχίσουμε για το κελάκι. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο Άγιο Όρος. Το είχα πολύ μεγάλη ανάγκη, πολύ μεγάλο σκοπό στη ζωή μου να έρθω και τελικά έδωσε η Παναγία, βοήθησε και ήρθα μετά από τόσα χρόνια που ήθελα να έρθω. Δεν θα προλάβουμε να σας δείξω πάρα πολλά πράγματα, γιατί θα καθίσουμε για 3 βράδια. Θα μείνουμε στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου και σε ένα κελάκι στη Νέα Σκήτη, αλλά ό,τι μπορέσω θα προσπαθήσω να σας το μεταφέρω, να το δείτε και εσείς οι γυναίκες που δεν μπορείτε να έρθετε εδώ πέρα, αλλά και οι υπόλοιποι που είστε μακριά ή που θέλετε να έρθετε. Και θα φτιάξουμε και ένα βίντεο με τη διαδικασία που πρέπει να κάνει κάποιος για να έρθει εδώ. Όπως εμείς δυσκολευτήκαμε αλλά τα βρήκαμε τελικά, έτσι θα σας τα πω αναλυτικά βήμα-βήμα τι να κάνετε
Για όποιον θέλει να έρθει. Μόλις περάσαμε και την πύλη της Ιεράς Μονής Κουτλουμουσίου. Θα πάμε γρήγορα εμείς στο Κελάκι και θα γυρίσουμε να τη δούμε πιο μετά. Εδώ έχουν και τα ξυλαράκια του για να ζεσταίνονται που κόβουν το χειμώνα. Πραγματικά τα κτίρια είναι τόσο ωραία, τόσο υπέροχα και αρχιτεκτονικά και σχεδιαστικά που νομίζεις ότι γυρίζεις πίσω στον χρόνο. Το κρύο τσουχτερό σήμερα έχει -3, -4 αυτή τη στιγμή, αλλά και η φλόγα μέσα μας, η λαχτάρα που ήρθαμε και δεν το καταλαβαίνουμε καθόλου. Έχουμε φτάσει τώρα, βρήκαμε το μονοπάτι. Από εδώ πάμε για το Κελάκι του Αγίου Παϊσίου. Πάμε και για την Ιερά Σκήτη Κουτλουμουσίου, Ιερά Μονή Ιβύρων, Σταυρονικήτα. Και από εδώ πάει για τον Ξεροπόταμο και τη Φιλοθέου. Εμείς συνεχίζουμε προς τα κάτω. Πραγματικά έχει πάρα πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Δεν μπορώ να μιλήσω καλά. Αλλά νιώθω σαν μικρό παιδί που είμαι εδώ. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας το μεταφέρω αυτό το πράγμα που νιώθω. Αλλά είμαι πραγματικά σαν μικρό παιδί που ήρθε στον τόπο του. Παντού βλέπεις κελάκια διασκορπισμένα μέσα στο βουνό που έχουν διάφοροι μοναχοί που ασκητεύουν εδώ στο Άγιο Όρος. Έχουμε μπει τώρα σε χωματόδρομο, θα μπούμε σε μονοπατάκι τώρα σιγά σιγά να πάμε για τον Άγιο Παΐσιο. Εδώ είναι το κελάκι του Γέροντα Γαβρίλ που έχετε δει που είναι εξαπλωμένος. Εδώ από κάτω είναι. Να δούμε μήπως προλάβουμε και μπορεί να μας μιλήσει. Περνάμε και ένα καταπληκτικό ξύλινο γεφυράκι πάνω από ένα ποτάμι και κοντεύουμε όπου να είναι, φτάνουμε στο Κελάκι. Θωμά, πώς αισθάνεσαι που ήρθαμε στα Γιώρος? Είναι εξαιρετικά. Το τοπίο φοβερό. Οι άλλοι έχουν μείνει λίγο πίσω. Και επιτέλους είδες, για να κάνουμε προπόνηση στο χωριό, στη Βόρεια Εύβοια, πώς το πας στο μονοπάτι. Ωραία, Βολίδα. με έχεις κάνει εξπέρ. Βολίδα. Όσοι πάνε με το φώτι γίνονται Βολίδα. βολίδα. Εντάξει, το μονοπάτι δεν έχει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Είναι τεράστιο, δεν χάνεσαι, έχει παντού ταμπέλες. Λίγο καλή φυσική κατάσταση να έχεις, θα το βγάλεις. Και αν δεν έχεις, σιγά σιγά θα το βγάλεις. Δεν κάνουμε αγώνες εδώ. Εδώ έχουμε έρθει για προσκύνημα για να γυμνάσουμε την ψυχή μας. Έχουμε φτάσει έξω από το Κελάκι του Αγίου Παϊσίου. Πήραμε λουκουμάκι για να μπούμε μέσα. Αυτός ήταν ο όρος που μας είπε εδώ ο γέροντας. Και πάμε να μας κάνει μια μικρή ξενάγηση. Βρισκόμαστε έξω από το Κελάκι του Αγίου Παϊσίου. Βλέπουμε ακόμα τα καθίσματα. Των φαράσων των γόνων και του Αθώνος κλαίσμα και των απεώνος οσίων μιμητήν και ισότιμον. Και αφού είχαμε την ευλογία να ψάλουμε και το πολιτίκιο του Άγιου Παΐσιου μέσα στο Κελάκι του, εδώ που έζησε τα περισσότερα του χρόνια, μας έδωσε και την ευχή του εδώ ο γέροντας που το προσέχει και συνεχίζουμε να πάμε σε άλλον έναν γέροντα, στον Πάτερ Γρηγόριο, να του μιλήσουμε. Μόλις φύγαμε από το Κελάκι του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου κάτω από την Παναγούδα του Αγίου Παϊσίου, πραγματικά παιδιά εδώ οι γέροντες είναι απίστευτοι, άγιοι άνθρωποι. Πάρα πολύ φιλόξενοι
Όποιος περάσει από εδώ πρέπει να έρθει οπωσδήποτε μια βόλτα. Ένας κρυφός θησαυρός του Αγίου Όρους, πραγματικά. Φεύγουμε τώρα από τα κελάκια αυτά και πάμε ξανά να βγούμε στον κεντρικό δρόμο, να βγούμε προς το γέροντα Γαβριήλ, να δούμε αν είναι εκεί να πάρουμε την ευχούλα του, αν είναι καλά να πάρουμε την ευχούλα του και να πάμε γρήγορα να δούμε την Ιερά Μονή Κουτλομουσίου και να πάρουμε το mini bus μετά για το Βατοπέδι που φεύγει στις 1:30 ώρα. Φτάσαμε στο κελάκι του γέροντα Γαβριήλ. Να δούμε αν είμαστε τυχεροί να πάρουμε την ευχούλα του. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να δούμε τον γέροντα Γαβριήλ. Αναπαυότανε, ξεκουραζότανε, είναι και πολύ μεγάλης ηλικίας. Δεν πειράζει όμως, την επόμενη φορά πάμε να συνεχίσουμε, να προλάβουμε να πάμε στη Μονή Κουτλομουσίου και να προλάβουμε το λεωφοριάκι να φύγουμε, να πάμε στο Βατοπέδι. Και με μια ωραία ναυαζούλα φτάσαμε πάλι στη Μονή Κουτλομουσίου. Να μπούμε μέσα να προσκυνήσουμε και εδώ, να προλάβουμε και να συνεχίσουμε. Εδώ βρισκόμαστε μέσα στην Ιερά Μονή Κουτλομουσίου. Πανέμορφη μονή και αυτή, με πολλές θαυματουργές εικόνες της Παναγίας μέσα. Προλάβαμε και εδώ το μοναστήρι. Πάμε να προλάβουμε και το βανάκι τώρα, να φύγουμε, γιατί από ό,τι μας είπαν είναι μια μεγάλη απόσταση μέχρι το Βατοπέδι. Να προλάβουμε να πάμε στα κελιά, στα δωμάτια δηλαδή που θα μείνουμε, και να πάμε στον Εσπερινό και στο Απόδειπνο. Φτάσαμε μόλις στο Βατοπέδι, στην Ιερά Μονή, πίσω μου, και θα πάμε μέσα τώρα να τακτοποιηθούμε στα δωμάτια για να πάμε μετά στον Εσπερινό. Είμαστε στο Χουνταρίκι, μέσα στη Μονή Βατοπέδιου. Και απολαμβάνουμε το τσίπουρο. Τσιπουράκι, Με γλυκάνι. λουκουμάκι, με το καλωσόρισμα. Γεια. Γεια μας. Γεια σου Θωμάστο. Γεια σου Απολύγου. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, αφού πήραμε ένα μικρό κέρασμα, λουκουμάκι με τσιπουράκι, ήρθαμε έξω στο μπαλκόνι να δούμε λίγο το τυφαία, να πάμε στα δωμάτια και μετά αρχίζει το πρόγραμμα του Εσπερινού, νυχτερινή ακολουθία, γιατί αύριο έχουμε και τα φώτα, τον Εσπερινό των Βιοφανίων και την Δευτέρα τα φώτα με το παλιό βυζαντινό ημερολόγιο. Αφού τακτοποιηθήκαμε λοιπόν στα δωμάτια μας, πάμε τώρα, ήρθε η ώρα για τον Εσπερινό. Λοιπόν, μόλις τελείωσε ο Εσπερινός, κάναμε και μια μικρή ξενάγηση εδώ οι πατέρες. Προσκυνήσαμε και Άγια Λείψανα, την Αγία Ζώνη, την Αγία του Χρυσόστομο, τον Γρηγόριο Θεολόγο και άλλα πολύ ωραία και ιερά Λείψανα. Πάμε να ξεκουραστούμε λίγο και το βράδυ κατά τις 8 έχουμε την Αγρυπνία, την πρώτη Αγρυπνία για τα φώτα με το παλιό ημερολόγιο. Καλημέρα, μόλις έχει ξημερώσει η μέρα
Κυριακή, δεύτερη μέρα στο βατοπέδι και σηκωθήκαμε να πάμε στη Θεία Λειτουργία. Θα κάνουμε και μια μικρή ξενάγηση μετά γύρω-γύρω από τους χώρους του μοναστηριού και μέσα να τον δούμε και πιο καλά. Και αφού τελειώσαμε τη Θεία Λειτουργία την πρωινή, θα κάνουμε ένα μικρό tour εδώ μέσα στο μοναστήρι να το δείτε. Εδώ έξω το μοναστήρι έχουν και μια μεγάλη λίμνη με κάτι ψάρια, είναι κόι, ιαπωνικά ψαράκια αυτά. Βγήκαμε από την πύλη τώρα. Εκεί πάνω είναι και τα κελάκια μας που μένουμε. Θα πάνω τα κτίρια κόκκινα. Και πάμε τώρα προς τον Αρσανά. Στο λιμάνι δηλαδή κάτω. Έχουμε φτάσει τώρα στον Αρσανά. Εδώ πέρα είναι κάτι και σαν ηχθειοκαλλιέργειες παλιές που πρέπει να είχαν. Τρελό βορειά σήμερα, έχει πάρα πολύ κύμα. Αλλά τα νερά εδώ στον Αρσανά είναι γαλήνια. Η Ιερά Μονή Βατοπεδία που βρισκόμαστε αυτές τις μέρες είναι από τις αρχαιότερες και σημαντικότερες μονές του Αγίου Όρους. Ιδρύθηκε το 10ο αιώνα και είναι αφιερωμένη στον Ευαγγελισμό του Θεοτόκου. Έχει πάρα πολύ μεγάλη και αξιέπαινη βιβλιοθήκη, πολλά κοιμήλια και μια θαυματουργική εικόνα ανάμεσα στις υπόλοιπες θαυματουργικές εικόνες που έχει, την Παναγία τη Βηματάρισσα. Υπήρξε διαχρονικά κέντρο της μοναστικής ζωής του Αγίου Όρους, αλλά και της διαφύλαξης των χριστιανικών παραδόσεων εδώ και περισσότερα από 1000 χρόνια. Ευλογείτε. Λοιπόν, τρίτη μέρα στο Άγιο Όρος. Φύγαμε από το βατοπέδι, έχουμε έρθει στη Δάφνη, στο λιμάνι. Να πάρουμε τώρα πάλι το καραβάκι, να πάμε νότια προς τη Νέα Σκήτη.
Πάνω στο ας το βάλετε εκεί πέρα για να βολέψει. Φτάσαμε Νέα Σκήτη και πάμε να ανεβούμε τα σκολοπάτια τώρα να πάμε στον Πάτερ Νικόδημο. Εδώ βλέπουμε και τα μουλάρια, οι αχθοφόροι που ανεβάζουν πάνω τον κόσμο. Έχουμε καλή ανάβαση. Όπα. Η ανάβαση είναι ωραία. Τα σκαλοπατάκια ωραία. Σας προτείνουμε να έρθετε. Αλλά να φορέτε όχι και τόσο καλά παπούτσια. Δείτε τι γίνεται εδώ πέρα. Άστε. Η ομάδα πίσω τι λέει, ανεβαίνει? Ανεβαίνει. Μια μικρή στάση να ανεβούν και οι υπόλοιποι. Εγώ συνεχίζω λίγο παραπάνω. Πραγματικά αυτό περίμενα από το Άγιο Όρος. Αυτό ακριβώς. Κοιτάξτε εδώ θέα. Ορίστε, φτάσαμε. Κοντεύουμε. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Στη Νέα Σκήτη μας, εδώ τα κελάκια των μοναχών. Υπέροχα. Κοντεύουμε. Περάσαμε και το Κυριακό. Θα βγούμε μετά να κάνουμε και μια βόλτα. Μήπως μπορέσουμε να πάμε και στην Αγία Άννα να προσκυνήσουμε. Νομίζω ότι προτιμώ αυτό από τα μοναστήρια. Προσωπική μου άποψη. Λοιπόν, έχουμε έρθει στον Πατέρα Νικόδημο, στο κελί του Αγίου Γεωργίου στη Νέα Σκήτη. Πραγματικά οι πατέρες εδώ είναι πάρα πολύ φιλόξενοι και θα φύγουμε τώρα γρήγορα να προλάβουμε να πάμε στην Αγία Άννα, γιατί είναι 3 το μεσημέρι, να προλάβουμε να πάμε και να γυρίσουμε γρήγορα. Η θέα, όπως βλέπετε κάτω, μοναδική. Πραγματικά γι' αυτό έχουμε έρθει, γι' αυτό το Άγιο Όρος. Λοιπόν, έχουμε φύγει από το κελάκι, από τη σκήτη του Αγίου Γεωργίου, από το κελάκι του Πατρός Νικοδήμου, και θα πάμε τώρα σιγά σιγά στην Αγία Άννα. Πάμε λίγο γρήγορα να προλάβουμε το φως, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Η Νέα Σκήτη που βρισκόμαστε τώρα χτίστηκε το 1760. Υπάρχουν περίπου 37 κελιά και καλύβες, ενώ διαβιώνουν εδώ περίπου 60 μοναχοί και έχουν το ιδιόρυθμο τυπικό. Το Κυριακό εδώ της Σκήτης χτίστηκε το 1757. Όσοι έρθετε εδώ πέρα να είστε προετοιμασμένοι για τα πολλά σκαλοπατάκια. Θέλει φυσική κατάσταση, παιδιά, για να τα απολαύσετε και να μην κουραστείτε. Μπροστά μας τώρα εδώ πέρα έχουμε έναν βυζαντινό πύργο που ορθώνεται, επιβλητικός. Η θέα μας από κάτω, το Αιγαίο, νομίζω όλοι μας έχουμε έρθει για αυτό εδώ το μέρος, για αυτό το Άγιο Όρος. Είδαμε πως είναι και η ζωή στο μοναστήρι, τώρα βλέπουμε πως είναι και στις Σκήτες. Το κλίμα οικογενειακό, αδερφικό. Και αφού αφήνουμε τον πύργο πίσω μας, συνεχίζουμε, πάμε για τον τάφο του γέροντα Ιωσήφ, του ησυχαστή, που ασκήτευσε εδώ πέρα. Ένα μικρό μονοπατάκι για να πάμε να το προσκυνήσουμε.
Εδώ βρισκόμαστε στον τάφο του γέροντος Ιωσήφ του Ησυχαστού. Είμαστε στη Νέα Σκήτη, στο Άγιο Όρος, με μια θέα πίσω υπέροχη. Πραγματικά μεγάλη ευλογία για όποιον έρθει εδώ πέρα. Την ψυχήν εκαθάρα συντώνεις χαμασί, σκληραγωγία νηστεία αδιαλείπτω ευχή, αγρυπνία και πεντάδος των σαν θλίψεως. Η θέα από τον τάφο του γέροντος Ιωσήφ, φοβερή. Όλο το Αιγαίο μπροστά μας. Συνεχίζουμε τώρα να προλάβουμε να πάμε στην Αγία Άννα. Πόρτα Αγιορείτικη εδώ πέρα. Πάμε. Τα μονοπατάκια πεντακάθαρα και συνεχίζουμε γρήγορα για την Αγία Άννα. Έχουμε φτάσει σε μια διασταύρωση τώρα. Εμείς θα πάμε από εδώ για την Αγία Άννα και από εδώ πάει προς την Ιερά Μονή του Αγίου Παύλου. Εμείς συνεχίζουμε προς τα πάνω, τον ανηφορικό δρόμο. Στον δρόμο μας είδαμε και τα μεταφορικά μέσα του Αγίου Όρους, τα μολαράκια που έχουν οι αχθοφόροι και τα πηγαίνουν. Αρκετά μεγάλη ανηφόρα, πολλά τα σκαλοπάτια και το ψάρι που μας έδωσε ο πατέρας Νικόδημος ήταν υπέροχο, αλλά μας έκασε βαρύ. Κοντεύουμε, πιστεύω, σε λιγάκι θα φτάσουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε πάρα πολλές μέρες στη διάθεσή μας και δεν έχουμε και πάρα πολλή ώρα στη διάθεσή μας. Να σας δείξω και άλλα πράγματα. Θα σας δείξω μετά και το κελάκι που μένουμε. Πήραμε την ευλογία από τον γέροντα να μας αφήσει να τραβήξουμε κάποια πλάνα από μέσα και θα σας δείξω πώς είναι και τα δωμάτια μας και το αρχονταρίκι και την κουζίνα λίγο, ό,τι μπορέσουμε, ό,τι έχουμε ευλογία. Να ξέρετε και κάτι άλλο, και έχω ακούσει πολλές φορές που λένε ότι στο Άγιο Όρος μπορεί και να πεινάσεις. Εμείς 3 μέρες που είμαστε εδώ παίζει να έχουμε πάρει κανένα 2 κιλά από το φαΐ που έχουμε κάνει. Όπου και αν πάμε, κεράσματα, λουκούμια και οι τράπεζες, αν και νηστίσιμες, πλουσιοπάροχες. Και να μην θες να φας, θα πρέπει να φας. Και η αλλαγή ώρας που τρώμε στις 10 ας πούμε και στις 9 το πρωί για μεσημεριανό και στις 4 για βραδινό, πιστέψτε με, δεν θα σας φέρει κανένα πρόβλημα. Έχουμε φύγει τώρα από τα σκαλοπάτια, έχουμε μπει σε καθαρό μονοπάτι, ορεινό, πεντακάθαρο όμως και καλοδιατηρημένο. Δεν θα αντιμετωπίσετε κάποιο πρόβλημα, αρκεί να έχετε σωστό εξοπλισμό. Σωστά παπούτσια, τα κατάλληλα ρούχα. Βέβαια, εμείς σήμερα δεν φοράμε πολύ καλά ρούχα, γιατί κάνει πάρα πολύ κρύο. Έκανε βασικά κρύο, τώρα έχει μαλακώσει λίγο. Αλλά δόξα τω Θεώ. Πραγματικά ήταν κάτι που ήθελα να κάνω πολλά χρόνια. Νομίζω ότι το ξανά είπα και πιο πριν. Και έδωσε η Παναγία τώρα και με έφερε. Και γι' αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο για εσάς που για τον ΑΒ λόγο δεν μπορείτε να έρθετε, και για τις γυναίκες που μας παρακολουθούν, αλλά και για τους άντρες που είτε δεν μπορούν, είτε είναι μακριά, είτε το σκέφτονται. Θα φτιάξουμε και ένα βίντεο που θα εξηγώ και τον τρόπο με τον οποίο μπορεί κάποιος να μπει στο Άγιο Όρος. Πάμε, συνεχίζουμε, κοντεύουμε στην Αγία Άννα. Δίπλα στον κρεμό περπατάμε, αλλά η θέα κόβει την ανάσα. Ήξερα ότι είναι τόσο ωραία, αλλά τόσο ωραία πραγματικά δεν περίμενα ότι θα είναι. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας το μεταφέρω αυτό το πράγμα.
Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν έχω βρει τον τρόπο ακόμα να σας το μεταφέρω. Αλλά σαν μικρό παιδάκι με που χαίρεται που ήρθες στο Άγιο Όρος. Θα περάσουμε και μια ωραία πύλη τώρα. Πέτρινη, με το σταυρό πάνω. Νομίζω το βλέπετε. Εδώ μπροστά. Πάνω μας βράχια απόκρημνα. Και εμείς συνεχίζουμε. Γιάννα, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Ναι. Πώς φαίνεται η εμπειρία? Πάρα πολύ ωραία. Θωμά, πώς φαίνεται? Θαυμάσια. Θα ξαναρθείς, Εννοείται. Θα ξαναρθείς. Εγώ εννοείται. Με τα πόδια μόνο. Είναι εύκολο. Πέδες είναι εύκολο να το θυμάστε. Πάτερ, Μεγάλη ευλογία όταν ξεκουραστώ θα σας πω. όπου να είναι κοντεύουμε, βλέπετε τη θέα κάτω. Λαχανιάσα μια γέρια είναι. Έχει αρκετά μεγάλη ανάβαση. Κάπου εδώ πίσω φαίνεται και η Σιμονόπετρα. Την βγάλαμε όπως ερχόμαστε, την είδατε. Κοντεύουμε. Δόξα τω Θεώ. Φτάσαμε στην Αγία Άννα. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας δείξω από μέσα πλάνα. Αν αφήνουνε, θα προσπαθήσω να σας δείξω. Από εδώ πάει και το μονοπάτι για την κορυφή του Άθωνα. Πρώτο Θεός. Ελπίζω να το κάνουμε φέτος, να τα καταφέρουμε. Φτάσαμε στην Αγία Άννα. Κάναμε περίπου 45 λεπτά όσο μας είπε ο πατέρας Νικόδημος. Και με αρκετές στάσεις στον δρόμο, αλλά φτάσαμε. Πίσω μου είναι το αρχονταρίκι, εδώ, της Αγίας Άννας, στο Κυριακό. Πάμε προς το μέσα. Καλά πες. Λοιπόν, έχουμε έρθει στη σκήτη της Αγίας Άννας. Τσιπουράκι και λουκουμάκι όπως σε όλα τα μοναστήρια. Θα καθίσουμε 5 λεπτάκια να ξαποστάσουμε και συνεχίζουμε γρήγορα το δρόμο της επιστροφής γιατί σκοτεινιάζει. Να απολαύουμε και τον Εσπερινό. Φεύγουμε λοιπόν από την Αγία Άννα, πηγαίνουμε πάλι προς τη Νέα Σκήτη, γιατί οι πατέρες είναι καλεσμένοι σε ένα άλλο κελάκι για τον Εσπερινό. Αύριο είναι το Αγίου Ιωάννου με το παλιό ημερολόγιο, το Βυζαντινό, και μας ζήτησαν να το συνοδεύσουμε κι εμείς. Πάμε σιγά σιγά. Και ξανά στον δρόμο της επιστροφής τώρα. Να ξαναπάμε γρήγορα γιατί σκοτεινιάζει και βλέπω να βγάζουμε τους φακούς. Και πήραμε ξανά τον κατήφορο. Κοντεύουμε τώρα. Η κατηφόρα είναι πιο γρήγορη. Πάμε να προλάβουμε τον Εσπερινό τώρα. Στο κελάκι. Φτάσαμε πάλι στη Νέα Σκήτη. Και πάμε τώρα
στο εκκλησάκι που είμαστε καλεσμένοι για τον Εσπερινό. Είμαστε έξω από το κελάκι τώρα, του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου. Να πάμε στον Εσπερινό και να γυρίσουμε μετά προς τα κάτω. Καλημέρα, τέταρτη μέρα σήμερα, τελευταία μέρα. Θα φύγουμε κατά τις 10 με το καραβάκι, αλλά πριν φύγουμε πάμε εδώ δίπλα μας στο Κυριακό για την τελευταία θελετουργία, να δούμε και εδώ πως είναι και να γυρίσουμε μετά, να σας δείξω και εδώ το κελάκι. Μας έχει δώσει ευλογία ο Πάτερ Νικόδημος, να το δείξουμε. Πάμε και ερχόμαστε πάλι. Μόλις τελείωσε και η πρωινή θεία λειτουργία του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου σήμερα με το βυζαντινό ημερολόγιο και πάμε τώρα σιγά σιγά προς το κελάκι που μένουμε. Να σας κάνω έτσι και μια όμορφη περιήγηση, να δείτε το κελάκι μέσα πως είναι, τα δωμάτια μας, και σιγά σιγά να περάσει λίγο η ώρα και να κατεβούμε προς το λιμάνι. Η θέα μοναδική, πάνω από τη θάλασσα είμαστε. Και πίσω μας τα βράχια του Άθωνα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο κελάκι του Πατέρα Νικόδημου. Πάμε να το δούμε λίγο πώς είναι. Εδώ έχουν τον κήπο τους. Βλέπουμε μαρουλάκια, κρεμμυδάκια, κάπου λάχανα, νερατζιές, λεμονιές, πορτοκαλάκια, τα πάντα. Την κλιματαριά τους εδώ πέρα. Και εδώ έχουν κι άλλο ένα χωραφάκι έτοιμο. Έτοιμο για σπορά είναι. Βλέπουμε τι κουνικίδια. Πάμε να δούμε τώρα πως είναι εκεί μέσα. Λοιπόν, έχουμε μπει μέσα στο κελάκι του Αγίου Γεωργίου που φιλοξενούμαστε. Εδώ είναι ο κύριος χώρος, από εδώ είναι ο ναός, η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Εδώ βρισκόμαστε στο φουνταρίκι που ερχόμαστε όταν έρχεται κάποιος για πρώτη φορά, το κέρασμά του, μια πρώτη κουβέντα με τον γέροντα. Εδώ που γίνονται όλες οι ωραίες συζητήσεις. Ελάτε λίγο τώρα να σας δείξω πως είναι το δωμάτιο που μένουμε. Τρέχει εδώ ο γέροντας Νικόδημος, πανέμορφα. Εδώ είναι το δικό μας το δωμάτιο, τα γελάκια. Παλιό, παραδοσιακό, αγιορείτικο. Εδώ είναι τα άλλα τα δωμάτια. Το μπάνιο μας εδώ. Εδώ έχει ένα μικρό κουζινάκι. Και από εδώ η θέα που βλέπουμε. Απέναντι είναι τελικά το δεύτερο πόδι της Χαλκιδικής και κάτω εκεί το Αιγαίο. Εδώ από κάτω μας είναι το Κυριακό που πήγαμε τώρα στην εκκλησία. Απέναντι τα υπόλοιπα κελάκια πάνω στην πλαγιά και από εδώ βλέπουμε και τους πρόποδες του Άθωνα. Εδώ έχουμε έρθει στην τράπεζα. Να φάμε λίγο πριν φύγουμε. Τραχανάς για το κρύο. Το καλύτερο πρωινό. Αυγουλάκια, τυράκι, αγιορείτικος τραχανάς. Να ζεσταθούμε λίγο, γιατί θα φάμε πάλι κρύο σήμερα. Ο Γιάννης δεν έχει φάει τίποτα. Είναι νηστικός. Γελάει. Από τη στιγμή που γελάει, μην το φοβάστε.
ως τον εχμαλώ τον ελευθερωτής και τον πτωχόν υπεράσπιστης, ασθενούν τον ιατρός, βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγάλο μάρτης Γεώργιε. Ήρθε η ώρα του αποχαιρετισμού και της αναχώρησης από το Άγιο Όρος. Περιμένουμε το καραβάκι σιγά σιγά να έρθει να φύγουμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Σίγουρα θα ακολουθήσουν και άλλα τέτοια βίντεο. Θα ξαναρθούμε σίγουρα στο Άγιο Όρος με την ομάδα που ήρθαμε. Θα ανεβούμε και στον Άθωνα, πρώτο Θεός, να βοηθήσει η Παναγία. Αν σας άρεσε αυτό που κάναμε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση. Αφήστε μας τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας. Και τα υπόλοιπα θα τα ξαναπούμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, πάντα ψηλά και πάντα ευλογημένα.